νομίζω ότι σήμερα γενιάζουμε ένα νέο τρόπο ζωής, διότι όπως μεγαλώνει η πόλη μας, έχουμε εκείνες τις δυσκολίες που έχει μια μεγάλη πόλη και πρέπει να πάμε πίσω, όπως ζούσαν οι πατέρες μας. Γι' αυτό σήμερα, με την νέα αυτή ιδέα που σας δίνουμε στην πόλη, εγκαινιάζουμε πραγματικά ένα νέο τρόπο ζωής. Τέσσερις δολοφονικές επιθέσεις, πέντε νεκροί και δεκάδες άλλοι τραυματίες σε μια σειρά συμπλοκών που διαπράχθηκαν μέσα σε ένα και μόνο χρόνο. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Οι 24 ώρες βρίσκονται στην Λαϊκή Γειτονιά, ένα μεγαλεπίβολο έργο το οποίο εγκαινιάστηκε τον Δεκέμβρη του 1983 επί Προεδρίας Σπύρου Κυπριανού και επί Δημαρχίας Λέλου Δημητριάδη. Δεκαετίες μετά, τόσο η Λαϊκή Γειτονιά όσο και η ευρύτερη εντός των τυχών Λευκωσία δεν θυμίζουν τις πάλι ποτέ ένδοξες μέρες τους. Οι 24 ώρες έπειτα από πολύμινα γυρίσματα επιχειρούν να παρουσιάσουν την πραγματική εικόνα της παλιάς Λευκωσίας. Αρχικά είχαμε βρεθεί στην περιοχή περί τα τέλη Σεπτεμβρίου. Κυρία Παναγιώτου, εσείς είστε εδώ στη Λαϊκή Γειτονιά πόσα χρόνια? Σχεδόν 15, 14 και μισό. Είμαι υπάλληλος φυσικά εγώ εδώ. Εργάζομαι στο κατάστημα της κυρίας Ρούλας. Μάλιστα. Είστε υπάλληλος. Ναι. Τι θυμάστε από τα παλιά της Λαϊκής Γειτονιάς? Πριν 10 χρόνια για να σας πω. Και πριν 7 αφού είναι η Λαϊκή Γειτονιά, με πάρα πολλούς τουρίστες, όλα τα εστιατόρια σχεδόν γεμάτα. Είχαμε καλή δουλειά, αλλά τώρα με την πανδημία, αν είδατε και εσείς από μόνοι σας, το τι συμβαίνει. Γενικά, στο σήμερα, τι προβλήματα αντιμετωπίζει η περιοχή εδώ, τι βλέπετε εσείς κάθε μέρα που θα έρθετε στη δουλειά σας? Πρώτα-πρώτα, χωρίς να θεωρούμαστε κερατσιστές, έχουμε αυτούς τους ξένους, τους αιτητές πολιτικού ασύλου, ή τους μετανάστες, οι οποίοι από το πρωί έρχονται να με πίσω, εκτός του ότι και το βράδυ δεν ξέρουμε τι γίνεται, είμαστε αναγκασμένοι να σηκωστούμε το πρωί, να έρθουμε δουλειά, να καθαρίσουμε τις βρωμιές τους, να είμαστε από το πρωί μέχρι το βράδυ να παίξω, γιατί αντιλαμβάνεστε, κλέβουν, μπορείς να φύγεις στο μαγαζί αφύλακτο. Και το χειρότερο, φοβάται ο Κύπριος πολίτης να έρθει κάτω στη γειτονιά. Και έτυχε και πελάτησα μας, χρόνια η κοπέλα, η οποία ήρθε από πάνω, είδε την κατάσταση και μας πήρε τηλέφωνο και μας είπε, ελάτε κάποιος να με συνοδεύσει κάτω, γιατί θέλω κάτι να πάρω, γιατί φοβάμαι. Δεν ενδιαφέρθηκε κανένας, δεν ενδιαφέρεται κανένας, παρόλες τις εκκλήσεις που έχουμε κάνει κατά καιρούς, εντάξει, μπορεί να έρθει η αστυνομία, να κάνει ένα γύρο και να φύγει. Η Λαϊκή Γειτονιά στις δόξες της ήταν το κάτι άλλο, ήταν το στολίδι της Λευκωσίας τότε, επί καιρού Λέλου.
Ήταν πολύ διαφορετικά τα πράγματα. Προσέλευση κόσμου, τα εστιατόρια γεμάτα, τα μαγαζιά, ζωντανό κομμάτι της Λευκωσίας. Δυστυχώς, το αντίθετο σήμερα. Τι γίνεται σήμερα? Σήμερα δεν είναι μόνο μετά την πανδημία που έχουμε τα προβλήματα. Και από πριν, από τον καιρό που έχουν ανοίξει τα οδοφράγματα στη Λίδρα συγκεκριμένα, μιλάω για τον τουρισμό. Δυστυχώς, οι τουρίστες, εσκημένα ή μη, διοχετεύονται στα τουρκοκρατούμενα. Με αντίκτυπο η λαϊκή γειτονιά είναι Αυθήνη. Είναι κέντρο διερχομένων. Δεν έρχεται τουρισμός που να μένει. Δεν μιλώ όλοι. Ένα μεγάλο κομμάτι του τουρισμού. Απλά περνούν από τη λαϊκή γειτονιά και δεν επιστρέφουν πίσω. Δηλαδή παρακμάζει η γειτονιά. Ίσως και η αδιαφορία από τους ηθήνοντες. Δεν ξέρω πού να το αποδώσω. Καμία σύγκριση με τα περασμένα. Όταν έρθετε το πρωί για να ανοίξετε το κατάστημα σας, τι εικόνες αντιμετωπίζετε? Δυστυχώς άσχημες. Εκτός του ότι εδώ και αρκετούς μήνες έχουν κλείσει οι τουαλέτες του Δήμου, οι δημοτικές τουαλέτες, με αντίχτυπονα ο κόσμος, οι άστεγοι, όλοι τούτοι που συχνάζουν τα βράδια εδώ, και όχι μόνο τα βράδια, από τις 2 η ώρα αρχίζουν να μαζεύονται. Όπου έβρουν τις ακαθαρσίες τους, τις αντιμετωπίζουμε εμείς τα πρωινά, και πρέπει να καθαρίζουμε ολόκληρο τον χώρο. Υπάρχει μια έντονη δυσοσμία στον χώρο. Βρίσκουμε ανθρώπους που κοιμούνται έξω από τα σκαλοπάτια μας, στις πόρτες μας. Πρέπει να τους σπρώξεις, κάποτε να ανοίξεις για να μπεις μέσα. Και είναι και κάπως λυπηρόν μεν, αλλά και προκαλεί και φόβο. Δεν ξέρεις πώς θα σε αντιμετωπίσει ο καθένας που είναι επηρεασμένος και είναι στην κατάσταση τούτη που το βρίσκουμε εμείς. Δραστηριοποιούμε εδώ και 30 χρόνια στην εστίαση και των τελευταίων καιρών βιώνω εξωπραγματικές συνθήκες στην περιοχή που δραστηριοποιείται η επιχείρησή μου. Αν μπορείτε να μας το περιγράψετε λίγο. Λίγο πριν και μετά τον κορονοϊό, οι συνθήκες εδώ έχουν γίνει πολύ άσχημες λόγω του ότι υπάρχουν πάρα πολλοί αλλοδαποί οι οποίοι αφού δεν τους έδωσε η ευκαιρία να αφομοιωθούν ή κάποιος να τους βοηθήσει να αφομοιωθούν με τους τοπακές κάνουν ό,τι θέλουν χωρίς να φοβούνται ούτε αστυνομία ούτε κανέναν. Και έτσι εμείς δυσκολευόμαστε καθημερινώς να τους αντιμετωπίσουμε. Προσπαθήσαμε με διάφορους τρόπους να τους προσεγγίσουμε, να μιλήσουμε μαζί τους, αλλά το βασικό τους είναι ότι, βασικό πρόβλημα τους είναι ότι κάνουν χρήση ναρκωτικών. Ναι, αυτό μας το λέτε όλοι, είναι τόσο έντονο το φαινόμενο. Για μένα, ειδικά εδώ και 30 χρόνια, δεν ξαναβίωσα έτσι καταστάσεις, τις οποίες δυσκολεύουν την εργασία μας. Το έντονο είναι ότι με το να είναι κάποιος χρήστης, είναι άρρωστος και ό,τι και να του κάνεις, αν δεν προσεγγιθεί από τα κατάλληλα άτομα, δεν μπορείς να το βοηθήσεις. Και έτσι, πάρα πολύ δύσκολο να βιώσεις σε τέτοιον περιβάλλον. Ναι. Αντιλαμβάνομαι από τον τρόπο που μιλάτε ότι έχετε και συναισθηματικά διλήμματα μέσα σας, γιατί δεν είναι έχθρα μόνο, είναι και συμπόνια την ίδια. Όχι, εγώ δεν έχω καμία έχθρα προς τους αλλοδαπούς. Εξάλλου δουλεύουμε με τουρίστες αρκετά χρόνια, ούτε ρατσιστής είμαι ούτε τίποτε. Αλλά φτάνουμε στο σημείο όταν δεν σε σέβεται κάποιος και προσπαθείς να δεις πώς να τον προσεγγίσεις. Είναι απρόβλεπτη κατά διαστήματα και μπορούμε να αντεπεξέλθουμε σε τέτοιες συνθήκες εμείς. Και έτσι η καθημερινότητα μας γίνεται δύσκολη. Εσείς έχετε δει να γίνεται και χρήση μπροστά σας και εμπορία? Κανονικότατα. Γίνεται χρήση καθημερινά μπροστά μου και τους βλέπω χωρίς να επηρεάζονται κάθε μέρα.
Δεν μπορούμε να τους κουμαντάρουμε, να τους βάλουμε σε μια σωστή γραμμή, να καταλάβουν που έχουν έρθει, τι κάνουν. Ήρθαν, ας το πιάνουμε στη λαϊκή γειτονιά. Σκοτεινά τη νύχτα, φωτισμός μηδενικός, τα καταστήματα κλειστά, οι τουαλέτες κλειστές, έγιναν όλες οι πόρτες των καταστημάτων αποχωρητήρια. Και πλέον στα σκοτεινά σημεία τι συχνάζει η παρανομία. Βλέπεις ανθρώπους και μπορείτε να το διαπιστώσετε και μόνοι σας, το είναι να δείτε και μόνοι σας. Βλέπεις ανθρώπους που χρησιμοποιούν ναρκωτικά να χάμε ανέστητη. Τούτα τα έζησε και εσύ. Ναι, να περνούν οικογένειες με μωρά και να βλέπουν τον άλλο χαμέ μες τους εμετούς. Ασθενοφόρα να έρχονται να τους πιάσουν, να με θέλουν να μπουν γιατί είναι παράνομοι. Και κάπου χάσαμε την μπάλα, κάπου εντελώς χάθηκε την μπάλα. Στην παλιά πόλη δεν γίνεται να καταγγέλεις ότι γίνεται χρήση ναρκωτικών, ότι βρίσκεις ενέσεις και να μην ενοχλείται κανένας. Στο κατάστημα εδώ είμαι 7 χρόνια, αλλά τη ζωή μου την έζησα όλη στην παλιά Λευκοσία. Άρα έχετε αναμνήσεις αρκετές. Ναι, ναι, ξέρω τη Λευκοσία πώς ήταν, πώς διαμορφώθηκε, τις αλλαγές της. Τι θυμάστε από τα παλιά? Πρώτα απ' όλα στο Δημοτικό της Φανερωμένης ήταν όλες οι οικογένειες. Το σχολείο πάει να σβήσει. Δεν υπάρχουν Κύπροι, λιγοστοί έχουν μείνει στην παλιά πόλη. Και βασικά έχει αλλάξει χαρακτήρα. Άρα έχετε ευχάριστες αναμνήσεις από φυσικά. Το παρελθόν. Είμαστε σήμερα στους δρόμους τα παιδιά μέχρι τις 12 το καλοκαίρι. Παίζαμε το κρυφτό μας. Μέσα στα τούνελ, ξέρετε, όλα τα σπίτια στην παλιά Λευκοσία ενώνονται υπογείως. Τώρα έχει γίνει το αποχαιρετευτικό, δύσκολο. Εγώ μένω ακριβώς πίσω από το Χατζηγεωργάκη. Οπότε παίζαμε μέσα στις σύραγγες, άφοβα, ήμασταν ελεύθεροι, χωρίς να έχει εγκληματικότητα η πόλη. Εμείς ξέρουμε ποιοι κάνουν χρήση, η αστυνομία δεν ξέρει. Ξέρω τον νόμο για να απαντήσω σωστά. Κατάλαβε τον λένε μου γιατί δεν κάνει τους δάμε. Πολύ μέρα που τα καλούμε. Στο Κλέους, πόσο καιρό είστε εδώ στη Λαϊκή Γειτονιά? Ο πατέρας μου το άνοιξε το κατάστημα μόλις δημιουργήθηκε η Λαϊκή Γειτονιά το 84, κάπου εκεί. Α, ήταν από τους πρώτους, ναι, δηλαδή. Ναι, ναι. Μάλιστα. Τι αναμνήσεις έχετε από εκείνη την εποχή? Ήταν όπως ήταν οι καλές εποχές της Λαϊκής Γειτονιάς. Δηλαδή, ήταν ο τόπος που ήταν να έρθει κάποιος. Αν είχαν ξένους ή και οι Κύπροι γενικά, ήταν να έρθουν να κάνουν τον περίπατο τους, να δουν την ωραία την αρχιτεκτονική της περιοχής. Ήταν ένας τόπος που είχε μια ατμόσφαιρα, κίνηση, ωραίος κόσμος, ξένοι, δικοί μας. Ήταν οι καλές εποχές της παλιάς Λευκοσίας. Εσείς δεν γεννηθήκατε εκεί πέρα? Εγώ γεννήθηκα και μεγάλωσα Αγγλία, αλλά έχει χρόνια που ήρθα Κύπρο. Ήρθατε την τότε εποχή? Ναι, περίπου. Ναι, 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 περίπου τότε, 85. Μάλιστα. Ναι. Και σήμερα πώς είναι τα πράγματα, αναλάβατε εσείς την... Ναι, έχει λίγα χρόνια, έχασα τον πατέρα μου πριν 5 χρόνια. Ανάλαβα εγώ. Τα τελευταία χρόνια με λίγη δυσκολία, γιατί βλέπουμε χρόνο με το χρόνο να χειροτερεύουν τα πράγματα στη Λαϊκή Γειτονιά και γενικά στην παλιά Λευκοσία. Δεν δίνουν σημασία οι αρμόδιοι, αυτοί που είναι υπεύθυνοι για την παλιά Λευκοσία. Δεν έχουμε φωτισμό, καθαριότητα μηδέν.
Τώρα με τους αλλόδαπους έχουμε μεγάλο πρόβλημα, δηλαδή που το lockdown και μετά σε τόσο λίγο καιρό, είδα εγώ μεγάλη διαφορά. Δηλαδή, αλλοδαποί να κοιμούνται στους δρόμους, οι αλκοολικοί να κάθονται κοντά απέναντι από το κατάστημα μου, που να περάσει ο κόσμος, οι ναρκωμανείς να τους βλέπουν να παίρνουν τη δόση τους έξω από το κατάστημα μου. Δηλαδή, πώς θα δουλέψω όταν έχω αυτήν την εικόνα. Αυτόν κάθε μέρα το βλέπετε? Ναι, κάθε μέρα. Κάθε μέρα και μπορώ να σου πω, Κωνσταντίνε, επειδή είμαι μόνη μου εδώ και έχω μια μεγάλη, δηλαδή πιάνω ολόκληρο το γωνιακό, πιάνω 5 δρόμους, νιώθω κάποτε πως δεν ανήκω δαμέ, είμαι η μειονότητα, είμαι η μόνη Κύπρια στη γειτονιά. Δεν ακούω ελληνικά, εντάξει, και κάποτε φοβούμαι. Μέρα μεσημέρι, φωνάζεσαι μες στον δρόμο, κατεβάζουν τα παντελόνια, τις κνήθουνται, φτύνουν, είναι... μια ευχάριστη, δεν παίρνω ευχάριστα πλέον στη δουλειά μου. Έγινε κάτι μπροστά σου το οποίο θυμάσαι έτσι έντονα? Ναι, έγινε και ένας φόνος, αλλά ήταν νύχτα και ευτυχώς δεν ήμουν δάμε. Α, κάπου εδώ. Δάμε έξω από την πόρτα μου, ναι. Ακριβώς. Ναι, ήταν νύχτα φυσικά, αλλά και μέσα στο μεσημέρι έπεσε ένας ανέστητος χαμέ. Άπλωσε με στη μέση του δρόμου, περιμέναμε λίγο να δούμε αν κινείται. Πιάνω την αστυνομία και λέει μου, κάμε τον λίγο να δούμε αν κινείται. Λέω του, sorry, αλλά είναι δική μου δουλειά να δω αν ζει ή δεν ζει. Ελάτε να το μαζέψετε και τελικά ήρθασε και ήταν ναρκωμένος. Είχε πάρει ουσίες και δεν ήξερε πού βρίσκεται, τι ήταν να κάνει. Δηλαδή να έρχεσαι δουλειά, να κάνεις και τον μπάνιο σου, να το πούμε έτσι απλά, Κωνσταντίν, και να έρχεσαι εδώ να καθαρίζεις τις βρωμιές. Φυσικά και τούτα είναι και του Δημαρχείου δουλειά, δεν ενδιαφέρεται ούτε το Δημαρχείο ούτε κανένα να έρθει να καθαρίσει. Και αυτό είναι καθημερινό, δεν είναι μια φορά να πεις άτε τελείωσε. Κάθε μέρα συναντούμε το ίδιο πρόβλημα. Ναι, ομολογώ ότι το βιώσαμε και εμείς. Ακριβώς. Γίνεται. Υπάρχουν αρμόδιοι που πρέπει να επιληφθούν. Και να σας πω και κάτι άλλο, κανένας αρμόδιος δεν επισκεφτήκε την λαϊκή γειτονιά μέχρι τώρα, παρόλες τις εκκλησίες. Υπάρχει δήμαρχος, υπάρχει δημοτικό συμβουλίο. Αύριο έχουν εκλογές. Όταν έχουν εκλογές, μας ξέρουν όλοι. Το λέω ευθαρσώς, μας ξέρουν όλοι. Θα έρθουν δαμένα, μας ρωτήσουν αν έχουμε πρόβλημα και μετά από μια πενταετία ξανά. Εσείς θυμάστε κάτι χαρακτηριστικό που συνέβη μπροστά στα μάτια σας? Πάρα πολλά. Που αντρέπομαι κιόλας, Κωνσταντίνο, να το εκφράσω. Εγώ είμαι στα 56, πήγα κάτι να πλύνω και ο άλλος μπροστά μου έκαμε άσεμνες πράξεις σε μια γυναίκα 56 χρονών. Άσεμνες, αντρέπομαι όμως να πω τι άσεμνη πράξη μου έκαμε. Άλλο χαρακτηριστικό, λόγω του ότι εμείς δεν κατέχουμε εμπορισμένα πράγματα, μπροστά μου εμένα υπήρχαν αλλοδαποί πίσω, εκεί στη Βρύση, που κρατούσαν ένα κουταλάκι. Είχα μια ουσία μέσα, αλλά εγώ προς στιγμής, όταν το είδα, τα χάσα. Λέω, τι κάνετε εκεί? Ήταν ναρκωτικά. Μετά το κατάλαβα, που δεν έπρεπε να τους το πω, να πάρω απευθείας στην αστυνομία, αλλά όταν τους είπα, σηκωστήκαν αυτά τα πράγματα. Πόσες φορές να τα πούμε? Ή να κάνουν άσεμνες πράξεις. Ήρθε η κοπέλα δική μας, νεαρή, γνωστή μας η κοπέλα, η οποία της έλεγαν τα διάφορα. Λέει η κοπέλα, εντάξει, ξέρω σας, θέλω από σας να ψωνίσω, αλλά δεν μπορεί να συνεχιστεί. Εμείνα μας 5-6 Κυπρέοι, να εφτιώξαν τους και τούτους. Διατρώω έναν κατάστημα πιο πάνω. Τον τελευταίο 1,5 χρόνο, ενώ τα πράγματα στην αρχή πήγαιναν καλά τα πράγματα, τον τελευταίο 1,5 χρόνο διάφορες καταστάσεις έχουν αποτρέψει τον κόσμο που να κατεβαίνει σε αυτήν την περιοχή λόγω των πολλών μεταναστών που μαζεύτηκαν στην περιοχή
για κάποιους λόγους, λόγω του ότι βρίσκουν πιο φτηνά σπίτια ή ακόμα είναι και άστεγοι, περιφέρονται άσκοπα στην περιοχή και δημιουργούν διάφορα προβλήματα. Ναι. Εσείς τι εικόνες αντιμετωπίζετε κάθε πρωί που έρχεστε εδώ στην Παλιά Λευκοσία? Όταν ανοίξω μαχαζί και κατεβώ στην περιοχή τούτη, μπορεί να έχει και 10-15 άτομα ξαπλωμένα, που καταλαβαίνεις ότι παίρνουν και κάποιες ουσίες, δημιουργούν προβλήματα, τσακώνονται. Γιατί ο κόσμος δεν κατεβαίνει στην Λευκοσία όπως κατεβαίνει παλιά. Ναι, και μιλάμε για την περιοχή της Λαϊκής Γειτονιάς τώρα. Εδώ βρήκαν έτσι καταφύγιο γιατί δεν τους βλέπει ο κόσμος. Και είναι στις διάφορες γωνίες ξαπλωμένοι. Βλέπουμε κάποια περίεργα πράγματα, γιατί τους δίνουν κάποιοι, έρχονται και τους δίνουν ουσίες. Αυτόν το είδατε και με τα μάτια σας. Τι συναισθήματα σας δημιουργεί? Σκεφτόμαστε πώς θα επιβιώσουμε με τα μαχαζιά μας εδώ. Διότι ο κόσμος και οι πελάτες μας λένε ότι αν κατεβαίνουν τώρα στην Λευκοσία, έχουν τον λόγο. Δεν έχουμε τίποτα με τους ανθρώπους αυτούς, απλά έχουμε πρόβλημα με αυτούς που δημιουργούν τα προβλήματα. Διότι μαζευτήκαν πάρα πολύ σε αυτήν την γειτονιά. Ναι, ήθελα να σας ρωτήσω για αυτό το κομμάτι. Εσάς τα συναισθήματα σας ευρύτερα απέναντι σε μετανάστες, πρόσφυγες, ποια είναι? Γιατί εντάξει, αντιλαμβάνεστε κι εσείς και εμείς ότι δεν μπορούμε να τους αλλιάσουμε όλους τους ανθρώπους σε έναν καλάθι. Υπάρχουν άνθρωποι πολλά καλοί, ψωνίζουν με τις οικογένειες τους, με τα μωρά τους. Το πρόβλημα όμως είναι με αυτούς που μόνοι τους, ανεξέλεκτοι, μόνοι τους, δεν έχουν οικογένεια, είναι νεαροί και επειδή όλη μέρα έχουν κάτι να κάνουν, κάνουν πράγματα τα οποία είναι σωστά για την κοινωνία. Βλέπετε και η δυσοσμία που έρχεται τώρα στις μύτσες μας και αυτοί κάνουν την ανάγκη τους όπου φτάσουν στις γωνίες. Έγινε κάποιον περιστατικό το οποίο έντονα θυμάστε μπροστά σας? Πριν λίγες μέρες δύο περιστατικά είχα γίνει με αλλοδαπούς οι οποίοι έκαναν χρήση ενός τσιγάρου και σε λίγο χρονικό διάστημα ξεκίνησαν να κάνουν εμετών, έπεσαν στον εμετών που έκαναν, τηλεφωνήσαμε έναν ασθενοφόρο να έρθει να τους πάρει, ήρθαν το ασθενοφόρο, σε κάποια φάση ο αλλοδαπός εσηκώστηκε και έφυγε. Ψάχναν τον, καταλαβαίνετε, οι νοσηλευτές είναι αστυνομικοί και αυτά τα περιστατικά γίνονται τακτικά, σχεδόν επί καθημερινής βάσεως, στα οποία προσπαθεί ο ένας είτε να χτυπήσει τον άλλον για να πάρει τη δόση του, είτε να προσπαθούν να, και Κύπριους ακόμα να ληστέψουν για να πιάσουν τη δόση τους. Και η περιοχή έχει γίνει λίγο προβληματική εδώ με αυτούς. Ενώ βρισκόμασταν στην περιοχή, καταγράψαμε την σύλληψη εμπόρου ναρκωτικών, τον οποίο μάλιστα είδαμε δύο μέρες μετά να κυκλοφορά ελεύθερος, ώσαν να μην συμβαίνει τίποτα και να συνεχίζει ακάθεκτος το έργο του. Αναφερθώ και σε περιστατικό που ήμασταν παρόντες με μια σύλληψη που έγινε μπροστά στη κάμερα των 24 ωρών. Μάλιστα. Ήσουν και εσύ παρόν και μας είχες πει εκείνη την ώρα ότι γνωρίζεις το συγκεκριμένο που συνελήφθη. Ναι. Είναι από τους διακινητές. Αλλά το ανησυχητικό είναι ότι συνελήφθη μπροστά στη κάμερα, ωραία. Το ανησυχητικό είναι ότι ύστερα από δύο μέρες ήταν έξω και κυκλοφορούσε. Τον εγώ δεν μπορώ να το απαντήσω, ούτε ξέρω. Τον είδαμε και εμείς. Άρα μπορεί να το απαντήσει η αστυνομία ή εκείνος που τον άφησε τέλος πάντων. Ναι. Και όχι μόνο εκείνον, αλλά και αρκετούς άλλους που βλέπουμε να τους συλλαμβάνουν, να ξέρουν ότι είναι διακινητές και στο τέλος της ημέρας πάλι να βρέθουν και να κυκλοφορούν ελευθερία. Ναι, όταν λέτε εσείς ξέρουμε ότι είναι διακινητές, πώς το πιστοποιείτε τον τόπο? Βλέπουμε τους καθημερινά. Δεν φοβούνται να κάνουν συναλλαγή μπροστά στα μάτια μας σε κάποια σημεία παράμερα της λαϊκής γειτονιάς. Δεν φοβούνται να το κάνουν τον το πράγμα. Ναι. Είδαμε τους πολλές φορές. Εγώ προσωπικά είδα να διούν και πιάνουν λεφτά. Είδα το.
Δεν μπορούσα όμως να φωτογραφίσω ή να κάνω κάτι. Ναι. Δεν ξέρω αν ήσασταν εδώ. Εμείς γίναμε μάρτυρες πριν από μερικές νύχτες μια σύλληψη εδώ. Ναι, ήμουν εδώ. Ήσασταν εδώ. Ναι. Τι θυμάστε από εκείνη τη νύχτα? Θυμούμαι ότι επανικοβληθήκαν εδώ τα παιδιά. Ήρθε η κόρη μου με τα παιδιά της, τέσσερα παιδιά. Επανικοβλήθηκαν, έφυγαν, πήγαν σπίτι τους. Έγινε τόσο αστραπιαία. Ούτε καν πλησίασαν να δω το τι γίνεται. Φυσικά πρέπει να αφήσει την αστυνομία να κάνει το έργο της. Το τι έγινε ακριβώς όμως δεν το ξέρω. Μάθατε, ρωτήσατε για ποιο λόγο κλπ. Όχι, λέτε, διότι είναι καθημερινό το φαινόμενο. Έγινε καθημερινότητα τούτο το πράγμα πλέον. Όλοι όσοι μίλησαν στις 24 ώρες, είτε μπροστά είτε πίσω από τις κάμερες, δήλωσαν πεπισμένοι ότι στην εντός των τυχών Λευκωσία γίνεται διακίνηση ναρκωτικών. Ενδεικτικό και το σημείο που βρισκόμαστε παρά τον κυκλικό κόμβο του Όχι, όπου ανώνυμος πολίτης μας παρέδωσε και φωτογραφικό ντοκουμέντο. Στην Αγγλία έμεινες αρκετά χρόνια. Ναι, γεννήθηκα και μεγάλωσα. Πήγα, ναι, έκανα μέχρι τα 22 μου ήμουν Αγγλία. Ο πατέρας μου έφυγε από την Κύπρο το 55 περίπου με τα Λευκαρίτικα. Και πουλαν Λευκαρίτικα σε όλη την Αγγλία. Και το 80, αρχές του 80, ο πατέρας μου και η μάμα μου ήρθαν πίσω και άνοιξε ο παπάς μου το κατάστημα. Σε ρωτώ για την Αγγλία, γιατί είναι μια πολυπολιτισμική χώρα. Ναι. Το βλέπουμε για παράδειγμα και στο Λονδίνο, ναι, που θα πάμε το ταξίδι μας, ότι υπάρχουν αρκετοί αλλοδαποί. Είναι multinational, ναι, όπως το λέτε και στα αγγλικά. Εδώ, και θέλω να σε ρωτήσω, υπάρχει και ένα κομμάτι το οποίο μπορεί να θεωρηθεί ρατσισμός, τους θεωρείς ότι όλοι είναι έτσι που ζουν στη Μαλλιά Λευκωσία, ή είναι κάποια στοιχεία εγκληματικά τα οποία δρούν και δημιουργούν και την εικόνα στον υπόλοιπο κόσμο, ναι, ότι όλοι είναι έτσι? Ναι. Να σου πω, Κωνσταντίνε, στην Αγγλία μεγαλώσα, είχα και μια φίλη που ήμουν 5 χρονών από την Αφρική. Δηλαδή δεν είμαι ρατσίστρια. Όμως οι μαύροι της Αφρικής και οι αλλοδαποί στην Αγγλία ενταχτήκαν στην κοινωνία. Τους έδωσαν δουλειές, τους έδωσαν ευκαιρίες να μορφωθούν και έχουν έναν επίπεδο. Δηλαδή, έβλεπεις έναν μαύρο στην Αγγλία, μπορεί να δεις, αλλά οι παραπάνω δουλεύουν, προσφέρουν στην κοινωνία. Έχουν αφομοιωθεί. Ναι, ναι. Εγώ δεν είδα, ας πούμε, τούτο που βλέπω στη Λαϊκή Γειτονιά. Είναι Bronx της Αμερικής, φαντάζομαι. Έχω πάει στην Αμερική, αλλά τούτοι που περνούν στη Λαϊκή Γειτονιά δεν είναι αυτοί που να πάνε στη δουλειά τους. Έχουν ένα σκοπό. Ο σκοπός τους είναι να βρεθούν με τους άλλους, να πάρουν τη δόση τους, να μεθύσουν και να μείνουν δαμέ συνέχεια. Φεύγουν για λίγη ώρα, έρχονται οι παραπάνω, διπλασιάζονται στα νούμερα. Φωνάζουν, είναι ανήσυχοι. Δεν μπορείς να συγκεντρωθείς στη δουλειά σου γιατί κάνουν πολύ θόρυβο. Περπατώντας στα σοκάκια της παλιάς Λευκωσίας και συνομιλώντας με αρκετό κόσμο, διαπιστώσαμε ότι υπάρχουν πολλές απόψεις για το ποιος ευθύνεται σε σχέση με την κακή εικόνα που εκπέμπει προς τα έξω. Φταίνε άραγε μόνο οι μετανάστες για αυτή την κατάσταση? Κυριακό μου, διατηρείς ένα μαγαζί εδώ στην παλιά Λευκωσία. Μάλιστα. Είναι καφενείο, να αντιλαμβάνομαι, καφέ. Καφενείο snack bar, βασικά. Μάλιστα. Πόσο καιρό είσαι εδώ? Γύρω στα 5,5 με 6 χρόνια. 5,5 με 6 χρόνια. Ναι. Είσαι σε μια ευαίσθητη περιοχή, θα έλεγα. Αρκετά ευαίσθητη, ναι. Η οποία κατά καιρούς βλέπει τα φώτα της δημοσιότητας. Συνήθως τελευταία για κακούς λόγους. Συνήθως, ναι.
προσπαθούμε εμείς να προβάλλουμε τους καλούς λόγους, λόγω της φύσης των μαγαζιών που έχουμε δάμε στην περιοχή, κυρίως να τηρούμε μια παράδοση, διότι η λαϊκή γειτονιά γενικά που βρίσκεται γύρω μας είναι μια περιοχή με αρκετή παράδοση. Οπότε σαν μαγαζί προσπαθούμε να προβάλλουμε τα καλά. Αλλά όντως, σαν περιοχή, εδώ και λίγα χρόνια βρισκόμαστε σε ευθύνουσα πορεία. Αυτόν για ποιους λόγους πιστεύεις ότι συμβαίνει? Σίγουρα τα τελευταία χρόνια βλέπουμε διάφορους χαρακτήρες από διάφορες εθνικότητες. Για να ξεκαθαρίζουμε, είδαμε αρκετές φορές και Κύπριους. Μερικές φορές να προβαίνουν στις ενέργειες οι οποίες δεν τιμούν καθόλου την κουλτούρα μας. Χαίρομαι που μου το λες αυτό το πράγμα, γιατί εντάξει, δεν είμαστε κι εμείς οι πιο τέλειοι άνθρωποι ως Κύπροι και στις συμπεριφορές μας πολλές φορές. Έχει κάτι το οποίο μπορείς να μου περιγράψεις ως χαρακτηριστικό που μπορεί να έγινε και να δείχνει, ρε παιδί μου, και μια κακή κουλτούρα από εμάς? Κοίτα, όπως είπαμε και για την καθαριότητα της περιοχής, τα πάντα ξεκινούν πολλά πιο απλά. Δηλαδή, όπως για παράδειγμα, δεν γίνεται να βλέπουμε ανθρώπους να περπατούν. Και τούτο το χαρακτηριστικό το είδα αρκετές φορές από Κύπριους, οι οποίοι περπατά κάποιος με το σκύλο του, αφοδεύει ο σκύλος του πάνω στον πεζόδρομο, προχωρά και πάει. Ούτε ενδιαφέρεται να καθαρίσει. Βλέπουμε Κύπριους, παράδειγμα, να τρώνε ένα σάντουιτς, ένα ψυχτικό, δεν γυρεύουν καν να βρουν έναν κάτω να πετάξουν το σάντουιτς ή των αψυκτικών τους. Μπορεί να βρουν μια γλάστρα, εδώ στις γλάστρες ας πούμε, που βλέπεις με τις Αιγαίες, αρκετές φορές γίνηκαν καλάθι. Αρκετές φορές είδαμε μεθυσμένους, πάλι Κυπρίους, κάποιοι να κάνουν καυγάδες, κάποιοι να βρίζουν κόσμο, κάποιοι να σύρνουν πράγματα, επειδή απλά έτσι τους εκάπνισε. Και τούτον, οπωσδήποτε, διάζει το καλό παράδειγμα σε ξένους που κυκλοφορούν στην περιοχή. Γιατί αν εμείς ήδη δεν έχουμε την κουλτούρα να δείξουμε το καλό παράδειγμα, λογικό να ακολουθούν το ίδιο παράδειγμα και κάποιοι ξένοι. Με άλλα λόγια, πάει να καταντήσει λίγο η περιοχή, πάτε σκύλια, λέστε. Άμα, και επειδή ακούω τελευταία ανθρώπους οι οποίοι προσπαθούν να τα ρίξουν όλα πάνω στους ξένους, τούτον ενισχύει. Αρκετά που τα σοβαρά θέματα τα βλέπουμε και από Κύπριους. Το ξεκαθαρίζουμε το. Αλλά όντως είναι λογικό, από τη στιγμή που έχουμε ένα θέμα με το μεταναστευτικό, με τους πολλούς που έρχονται στην Κύπρο, κάποιοι που γίνουν ακολουθούν και το κακό παράδειγμα. Άμα αν βλέπει ο ξένος τον Κύπριο να σύρνει χαμέ τα σκουπίδια του ή να κάνει καυγάδες, είναι λογικό και ο ίδιος να πει: «Οκ, δεν υπάρχει κάποιος έλεγχος». Οπότε ένα αποτέλεσμα να δούμε και Κυπρίους και ξένους συνήθως να μεθυσμένοι και να προβαίνουν σε όντες άσχημες ενέργειες, που δεν τιμούν καθόλου την γειτονιά. Προσπαθούμε εμείς σαν μαχαζί, γενικά τα μαχαζιά της γειτονιάς, καταλήξαμε μερικές φορές να κάνουμε ακόμα και τους αστυνόμους της γειτονιάς. Διότι δάμε στο μέρες αργίας του λαϊστός συνήθως, όπως και στα παρακάτω μαχαζιά, έρχονται και οικογενειάρχες άνθρωποι, έρχονται νεαροί, έρχονται μεγάλοι, έρχονται φοιτητές, έρχονται στρατιώτες της ΕΛΤΙΚ. Είμαστε μαχαζιά τα οποία τραβούμε όλες τις κουλτούρες. Σύντομα τραβούμε και αρκετούς ξένους. Εδώ τουλάχιστον έχουμε πελάτες και Σύριους και Πακιστανούς και Αφρικανούς, ανθρώποι με κουλτούρα, ανθρώποι έξυπνοι, ανθρώποι σοβαροί που έρχονται με τα μωρά τους να πιούν μια λεμονάδα, να φάνε ένα σάντουιτς και ακόμα και τους ίδιους να τους ακούσουμε να μιλούν με άσχημα λόγια για ανθρώπους της ίδιας εθνικότητας, διότι έρχονται και όπως το λέμε χαλούν την πιάτσα. Adnan Afzal. Και από πού είσαι? Είμαι από Πακιστάν, από πολύ Λαχόρ. Και... πόσα χρόνια είσαι στην Κύπρο? Ήμουν 14 χρόνια στην Κύπρο. Μένω εδώ στην Κύπρο. Ήρθα για να σπουδάσω και σπουδάσα travel and tourism. Και έμεινα στην Κύπρο. Έκανα παντρέψικα. Έχω δύο μωρά και έμειναμε εδώ. Άρα έκανες εδώ την οικογένεια σου, τα παιδιά ναι. σου κλπ. Γιατί επέλεξες να μείνεις στην Κύπρο? Για Κύπρος είναι μια χώρα που έχουμε τουρισμός, ο καιρός και η οικονομία.
Μπορείς να βρεις, μπορείς να δουλέψεις, μπορείς να σπουδάζεις, μπορείς να μείνεις. Είναι ένα χώρα που δεν έχει, που μπορείς να βρεις τον δρόμο σου. Ήβρα ευκολία, είμαι safe. Γι' αυτό έκανα ζωή στην Κύπρο. Στο Πακιστάν ήταν δύσκολα τα πράγματα? Πακιστάν είναι δύσκολο για να σπουδάζεις. Πρέπει να σπουδάζεις σαν masters. Πάλι πάεις να βρεις δουλειά, δυσκολίες. Το μισθό σου είναι, δεν σου φκένει μισθός όσα είναι μισθό σου, όσα είναι τα έξοδα που κάνεις. Η ζωή, έτσι, δύσκολη ζωή. Μάλιστα. Τι δουλειά κάνεις, να μας πεις? Έχω εστιατόριο, πουλούμε φαγητά από Ινδία, από Πακιστάν, Asian food. Και είναι σαν ένα ινδικό εστιατόριο. Οι πελάτες σου είναι μόνο ξένοι ή είναι και Κύπροι? Είναι και Κύπροι και ξένοι. Έρχονται και Κύπροι, δοκιμάσαν το φαΐ, τον άρεσαν. Δεν έχει πολλούς που δοκίμασαν ως τώρα ξένοι φαΐ, σαν ινδικό φαΐ. Όποιοι δοκίμασαν ως τώρα είναι πελάτες μου, σκανά έρχονται. Πρέπει να ακούεις και εσύ, επειδή μιλάς ελληνικά, τι λέγεται στις ειδήσεις για τους ξένους που υπάρχουν, ότι πολλές περιπτώσεις υπάρχουν προβλήματα, έγιναν και εγκληματικές ενέργειες. Εσύ πώς το βλέπεις και αν αυτόν σε επηρεάζει και εσέναν, γιατί εσύ είσαι από την άλλη πλευρά που είσαι ένας έντιμος άνθρωπος, τίμιος, με η οικογένειά σου που δουλεύεις στο μαγαζί σου με καθαρές δουλειές. Το θέμα με Παλίο Λευκοσία, ό,τι βλέπω είναι πολλά. Παραπάνω το μεγαλύτερο πρόβλημα υπάρχει τώρα είναι security και ναρκωτικά. Πάρα πολλά ναρκωτικά μέσα στην Παλιά Λευκοσία. Ποτέ μου δεν ήταν έτσι η κατάσταση. Όπου πάεις η ώρα 8 και μετά, βρίσκεις κόσμος με ναρκωτικά. Πουλούν, πίνουν. Δεν νιώθεις secure. Ασφαλής. Δεν νιώθεις ασφαλής. Σε ενοχλεί που υπάρχει και μια μερίδα ανθρώπων που θεωρούν ότι όλοι οι ξένοι είναι το ίδιο, ότι είναι προβληματικοί κλπ? Γιατί έχει ανθρώπους που, λόγω και κάποιων ενεργειών που γίνονται όπως αυτές που μας είπες εσύ, αποκτούν αυτήν την άποψη και λένε ότι δεν θέλουν τους ξένους. Εγώ δεν γνωρίζω κάποιος Κύπρεος που να μου πει έτσι πράγμα. Οι Κυπρέοι ξέρουν τι γίνεται, είναι ευρωπαϊκή χώρα. Δεν λέουν ένα πράγμα για να βάλουν όλους σε έναν θέση. Ότι νομίζω ότι δεν γνωρίζω κάποιος που λέει ότι όλοι οι ξένοι ή όλοι αυτοί οι Αμερικάνοι είναι το ίδιο. Ξέρουν ότι κάθε χώρα υπάρχουν και καλοί άνθρωποι και κακοί άνθρωποι. Να μας πεις το πλήρες όνομα επώνυμο σου, Ράμι. Ράμι Σουλεϊμάν. Ράμι Σουλεϊμάν. Παλαιστίνιος. Γεννήθηκα στο Λίβανο και μεγάλωσα στην Κύπρο. Μάλιστα. Στην Κύπρο πόσα χρόνια? 35 χρόνια. 35. Εντάξει, άρα η ζωή σου κατά κύριο λόγο είναι εδώ. Σίγουρα, ναι. Μνήμες από τα παλιά έχεις? Όχι. Όχι, νιώθω πλέον, νιώθω Κυπρέος. Ναι, μάλιστα. Λοιπόν, είσαι στην Παλιά Λευκοσία, ναι, την οποία κατά καιρούς ακούμε στις ειδήσεις, είτε για ένα λόγο είτε για άλλον λόγο. Ανέκαθεν πιστεύω ότι είχε τα φώτα της δημοσιότητας πάνω της η Λευκοσία για πολλούς και διάφορους λόγους. Εσύ εδώ στο μαγαζί πόσα χρόνια είσαι? Το εστιατόριο, το Φανούς, έχει 15 χρόνια. 15. Αλλά
Από πριν έχω και το καφενείο Ράμις Καφέ, από το 2000. Μάλιστα. Είμαι εδώ, στη Λαϊκή Γειτονιά. Μια 20 ετία δηλαδή. Ναι. Θέλω να πάρεις λίγο τον χρόνο πίσω για να μου θυμίσεις τις εικόνες που αντίκριζες στην περιοχή εδώ πριν 20 χρόνια. Το λοιπόν, όταν ήρθα και άνοιξα το καφέ, δεν είχα τη γνώση για την Παλιά Λευκοσία ή για τη Λαϊκή Γειτονιά ή τη διαφορά. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Δεν είχαμε κόσμο. Και με πήρε λίγο καιρό να ξεκινήσω καλά το καφέ και μετά από 5 χρόνια το εστιατόριο. Την πρώτη χρονιά που άνοιξα το Φανούς, το εστιατόριο, είχαμε σοβαρό πρόβλημα. Ο κόσμος δεν έρχεται Παλιά Λευκοσία. Όχι μόνο στη Λαϊκή Γειτονιά, γενικά. Η Λιτράνου Σαγόρου και Λαϊκή Γειτονιά. Και έπρεπε να φέρω τους φίλους από το σχολείο, από το κολέγιο που σπούδαζα, Κυπρέοι. Επειδή πάντα ήταν η θύμηση για τους ξένους η Παλιά Λευκοσία. Και πιστεύω ότι αδικήσαμε πάρα πολλές φορές την Παλιά Λευκοσία, ειδικά την Λαϊκή Γειτονιά. Νιώθω ότι διούν τη λαθασμένη εικόνα. Μερικές φορές γράφουν για κάτι που έχει γίνει στην Παλιά Λευκοσία. Πού στην Παλιά Λευκοσία? Η Λευκοσία είναι μεγάλη. Και η Παλιά Λευκοσία είναι μεγάλη. Πρώτα. Και δεύτερο, με αυτό που γίνεται δυστυχώς με το έγκλημα μετά από την κρίση και τα λοιπά, και ειδικά τώρα, είναι σε όλη την Κύπρο. Αλλά δυστυχώς βάλουν παραπάνω έμφαση στην Παλιά Λευκοσία. Τέσσερις ώρες είχαν βρεθεί ξανά στην περιοχή περί τα τέλη Νοεμβρίου και συγκεκριμένα στην περιβόητη οδό Τρικούπη. Βρισκόμαστε στην οδό Τρικούπη, εδώ στην Παλιά Λευκοσία, όπου κατά κύριο λόγο ζουν και δραστηριοποιούνται αλλοδαποί. Είναι μια περιοχή παρεξηγημένη. Και εμείς μπήκαμε στον πυρήνα της και συνομιλήσαμε με τους ανθρώπους που έχουν το βιός τους εδώ. Πες μου το όνομα σου. Ναντίμ Χωμανιού. Ναντίμ. Από πού είσαι, Ναντίμ? Εγώ είμαι Πακιστάν. Πακιστάν. Ναι. Και πόσα χρόνια είσαι Κύπρο? 2 χρόνια. 2 χρόνια. Ναι. Και έμαθες να μιλάς λίγο? Ναι. Πώς και ήρθες Κύπρο, γιατί ήρθες Κύπρο? Εγώ είμαι παντρεμένο, γιατί ήβρα ένα κοπέλα μες στο ίντερνετ και ήρθε Πακιστάν και έκανα γάμο και έχω χαρτί και ήρθα δαμέ. Α, επαντρεύτηκες στο Πακιστάν? Ναι. Και με την κοπέλα σου είπες... Ευρωπαία. Α, Ευρωπαία η κοπέλα, ναι, σου. Ναι, Πολωνία. Από Πολωνία. Ναι. Και ήρθες και έκαμες δαμέ τη ζωή σου. Ναι. Τι καμνίζαμε, ποια είναι η δουλειά σου? Παρπέρι. Είσαι παρπέρις. Ναι. Αρέσκει σου? Πολλά καλά. Έκαμνες και στο Πακιστάν παρπέρι? Ναι. Α, είσαι τζαμέ. Ναι. Πώς ήταν η ζωή τζαμέ, δύσκολη? Ποτσί είναι, ναι, σίγουρα λίγο δύσκολο. Άμα δαμέ μια χαρά, πολλά καλά. Δαμέ περνάτε καλά. Ναι. Δηλαδή θέλεις να μείνεις Κύπρο. Ναι. Μωρά είναι να κάνεις. Ναι, θέλεις. Σίγουρα. Ναι. Μπράβο. Στο Πακιστάν έχεις συγγενείς. Ναι, οικογένεια. Οικογένεια σου. Ναι. Ποιοι που είναι? Μάμα, παπά. Μηνιστούμε Λαχόρ. Λαχόρι. Ναι. Α, έτσι είναι η περιοχή που μένετε. Ναι. Μιλάς με την μάμμα και τον παπά? Ναι. Που τηλέφωνο? Ναι. Τι σου λαλού? Μες στο ίντερνετ μιλούμε συνέχεια. Συνέχεια. Ναι. Επίες ξανά Πακιστάν που την ημέρα που ήρθες? Όχι. Ακόμα. Όχι. Θέλεις να πάεις? Εντάξει, τώρα να κάνω το διά και μετά. Μετά. Να δούμε μετά ένα χρόνο, 6 μήνες. Να δω. Να δεις. Ναι. Πόσα είναι το κούρεμα δάμε? 8 ευρώ. Και το... Ξούρισμα. 5. 5. Ναι. Έχει κίνηση τώρα με το κοροναβάιρους? Τώρα εσύ κάτω δουλειές. Κάτω. Ναι. Πριν είναι εντάξει, πάει καλά.
Δαμέ, ποιοι έρχονται παραπάνω ξένοι ή έρχονται και οι Κυπραίοι, δαμέ, να ξουριστούν. Ενάρτη όλοι, ξένοι, Κυπραίος, έρχονται όλοι, Ινδία, Πακιστάν, Μπαγκλαντές και Κυπραίος. Έρχονται, α, ναι, έχεις ναι. Πελάτες Κυπραίους. Ναι, ναι, σίγουρα. Σταθεροί. Ναι. Γιατί έρχονται, δαμέ, καλό το κούρεμα σου. Εντάξει, πρέπει καλό να κόψω και έχω σε φίλο και αγαπάει. Ναι, α. Ναι. Είσαι φίλος σου. Ναι. Και Κυπραίους. Ναι. Μπράβο. Οι Κυπραίοι γενικά, οι Κυπραίοι, πώς τους βλέπεις εσύ ως ανθρώπους, εγκαλή, εγκαλή, εσύ και καλούς και κακούς. Φίλε, για μένα Κυπραία κόσμο είναι πολλά καλή. Γιατί έχω δαμέ ένα γιαγιά και παππού πριν εγγράψε μου γιος. Εγώ μνήσκω μαζί ένα σπίτι μαζί οικογένεια τούτη και λαλώ εγώ μάμμα και παπά. Μπράβο σου. Ναι. Το σπίτι που μένεις τώρα. Τώρα άλλαξα γιατί ήρθε γενέκα και πρέπει να πάω άλλο σπίτι και άλλαξα. Πριν μνήσκω μαζί. Έμενε σε δουν τον παππούν και γιαγιά. Ναι, ναι, ναι. Και έλεγες τους παπά και μάμμα. Ναι. Iman. Yes. And you are from? Iraq. From Iraq. From Iraq. Yes. How many years you are in Cyprus? I'm 2 years, 6 months. My family stay here. I have 4 children. 4 children? Yes. How is your life here in Cyprus? I cannot say it's good, but better Iraq. Iraq is my life very bad. Very bad life from Iraq. Every time have bomba, every time have problem for water, electricity. And then you decide to come everything. Here. But Cyprus better. It's better. Yes. And what are you doing here? What is your job? My work, I make lavash, I make sweet, lahmacun. And food. Do you want to say something about your life here, about the Cypriot? My life here, only I want just one house. One house, nobody give me from Cyprus. Somebody tell me you have 4 children. Somebody tell me you are a refugee. You are trying to find a house? Too many houses. But nobody wants to give me. You have the money to pay yes, the rent? Yes, I have paid. And now where do you live? Hotel Rimi. Now 2 years, 6 months I'm living Hotel Rimi. I'm stay one room. So your dream is to find a house? Yes, just I want to find house. Somebody not like me because I'm Muslim. Ah, you are Muslim. You understand? How do you feel about this? Tell me. Somebody tell me. Say you have money from government, go. I cannot can help you. And very angry answer me. Somebody tell me you are Muslim, go outside. Very difficult. I go Klesia church. I go there to help me for house. He tell me you are Muslim. Come for Christian after I give you house. What it is? Because my children every day cry. My daughter and my son no can change clothes. Sometimes need shower. Everybody must to go outside.
name is Mohammed Irania. Mohammed. And you are from? I am originally Jordanian. I have the Cypriot passport, but I'm originally from Jordan. Ah, you are from Jordan, but you have the passport of Cyprus. You are a citizen now. Yeah. For how many years you live here? I came to Cyprus in 2009. I moved to Cyprus 2009, but I was coming here every summer as a summer place. Holidays. Ah, for holidays. Yes, before moving here. And then you decide to come forever. As a beginning, I came to study at the University of Nicosia. I did my bachelor and my master's there. During my studies, I thought about opening this restaurant and another two mini markets to have like some like Arabic food and Jordanian stuff in Cyprus, which they were missing that days. What about the Cypriots? What do you think about the people of Cyprus? Actually, like most of my friends from school and from life are mostly Cypriots, which means I didn't find any difference between my culture and their culture. I saw like everything we have is very similar. The way we're thinking, the way we're acting, I believe it's all Mediterranean countries. They have the same culture. Maybe different aspects, but same lifestyle, we can say. How is the life here? Because we hear a lot of things, and many Cypriots are afraid to come to this area. I want to be honest, and maybe it will be bad to say it. After having more refugees in Cyprus and more people coming to Cyprus, the street is not safe as before. Is it not? Yeah, there is a lot of problems, because a lot of international people with a lot of different way of life, different way of thinking in one street, in one area. That's why it will make some crushes between people, but at the end of the day, it's safe. But you have to avoid these people. Like for me, I'm here 10 years, never went to a police station. Never had a fight with anybody. Respect yourself, nobody will speak with you, if you're international or Cypriot. Even like with the Cypriot people, when I have problems, when I call, let's say, somebody for help, always I'm having this kind of help. My name is Mohammed Irfan. Mohammed. Irfan. Irfan. Yes. And you come from? I come from before in Turkey side. I come here and I take refugee and I start to searching the work. I come for here for good future. Because in Turkey side, no good money. And also my boss, he didn't pay me. After my friend, he's come here. He said to me, this Greek side is very good. Good money here, good future. After I come here, and I love one girl, I make married with her. I take yellow paper now, my future is very good. I make very good money, and everything is good now. I make my business in Pakistan, I send to money, I also support my family. It's like this. Ah, so you are from Pakistan? Yeah, I'm from Pakistan. And you have family there? Yes, I have family there. I want to know about the Cypriots. How is your life with the Cypriots? It's very good. Nothing different. I work with girls, I work with boys. It's very happy and very good people. No have anything, something like racist, something, no. But why some of them, they are afraid to come here in the old city? Because people think about here have mafia, like Indian, like Pakistani, like this one, because people don't have work, don't have jobs. He sit always in, here, like 50 people, 70 people, because no have work, no have job, no anything. He sit there, but Cypriot people see because he never see like this situation before. For our people, this normal.
But Cypriot people, this is not normal. Because you see the 20 people sit here, this one. He doesn't like this, Cypriot people. He's like culture, you understand? Yes, the culture different. Is a different culture. He come here like this. What is your favorite food here to prepare? I prepare Italian food, I prepare Cypriot food, Arabic food, and also this pizza, lahmacun, everything. What is your specialty? Especially I make chicken with mushroom. Chicken with mushroom? Mushroom and cordon bleu, and Italian chicken herb, and risotto. Έχω πει στο όνομα σου... Ραμίζ. Ραμίζ. Και από πού είσαι, Ραμίζ? Συρία. Και μισό Συρία, μισό Κυπρίο. Α, είσαι μισό Κυπρίο. Ναι, μαμά είναι Συρία και παπά είναι Κυπρίο. Α, ο παπάς σου είναι Κύπριος και ο μαμάς σου από τη Συρία. Ζεις όλη σου τη ζωή εδώ στην Κύπρο? Ναι. Ή έζησες και στη Συρία? Όχι, κάτσε από Συρία, μπορεί από 18 χρονών και μετά να τη δάμε. Εμέν, επί Κύπρο, τώρα, για 2008 να έρθει. Από 2008. Άρα γεννήθηκε στη Συρία, μέχρι τα 18 σου έμεινε εκεί και ήρθε στην Κύπρο. Γιατί ήρθε στην Κύπρο μόνιμα? Γιατί όλα είναι family, είναι κάτι που είδαμε. Παπά και γιαγιά και αδερφέ μου. Όλα είναι κάτι που είδαμε στην Κύπρο. Και ήρθε στην Κύπρο. Ναι. Άρα όλη η οικογένεια είναι εδώ. Ναι, ναι, ναι. Στην Κύπρο. Ναι. Η ζωή εδώ στην Κύπρο πώς είναι, σου αρέσει, τι κάνεις? Εγώ, κάνω τη δουλειά. Τα κροπολία και τσεκάρες να πάει σφάξεις. Σφαγείο. Ναι, σφαγείο και να έρθει δαμέ, κάνεις κρέας. Είσαι το αυτοκίνητο βαν και δουλεύεις μέσα με φίλοι μου. Φίλοι σου εδώ, ναι. Όλοι. Εν όλοι από Συρία. Συρία. Ναι. Τι σου αρέσκει στην Κύπρο να κάνεις? Τι σου αρέσκει? What the favorite things in Cyprus is the a quiet country, a lovely country. You feel how it like is no risk, no problems, no noises, no you know what I mean. It's relaxing. I mean an easy life. Yes, easy life. I want to know about the your relations with the Cypriots, the actual Cypriots. We have in here our shop is many customers of Cypriots actually. Yes, and they love to come on us. Not only like, they love how we serve him about the meat. How we give the things is, especially from outside. I mean a Cypriot kasabis, they give with bones. Little day when he's making without bones, pieces or something. And here we can give, we service the customer however he like, you understand? Without any charger, without anything, so they love to come to us. But I think many Cypriots are afraid to come. Some from them, yes, they are afraid actually. Why? Because it was before how we knows that have a fighting sometimes in here, and some bad people, they make some problems in here in this area. They show it that in news, they scared to pass from this road. But actually that road, it's simple how you see outside and always as busy. And the way to take to the Lidros or downtown, I mean city. So you kind of find it, there is no any problem with them. Before is they change it. What they have before, where is the police, I mean, he put in the hands in this area, we find that is a safety. Is there is no problem or something. And I want to know about your dreams for the future. Dream my future, actually, we are already in him. Yes, we living, I have a family. My wife, my children, they stayed here with me. We are happy, we feel that everything we have it. The life is easy, how you say. You can buy everything, whatever you want.
Λοιπόν, να μου πεις το όνομα σου. Ζαχαρία. Ζαχαρίας. Το επίθετο σου. Ζαχαρίας. Άση. Άση. Ζαχαρίας, το όνομα σου. Ζαχαρία. Έτσι. Original. Είναι. Original. Ναι. Από πού είσαι, Ζαχαρία. Από Συρία. Από Συρία. Ναι. Ποια περιοχή. Αλέπο. Χαλέπη. Ναι. Το Αλέπο. Ναι. Πόσα χρόνια είσαι στην Κύπρο. 3.5. 3.5. Είστε στην Κύπρο γιατί είχε πόλεμο στη ναι. Συρία. Ναι. Τι θυμάσαι που τη Συρία ήταν δύσκολα η ζωή σου. Ναι, είχε πολλά πρόβλημα. That's why I came here. My life in Syria is good, but when it came the war, it's too much problem. And my father is dead, my cousin is dead. That's why maybe my family is 18 person is dead. That's why I came here. With my cousin and my dad and for the my cousin five four only for on one family 8 person is dead in one day from the bomb. Yes, that's why I cannot live there. I coming here. I go from Aleppo. I coming in the Turkey. I stay there in the Turkey about 3 months. I found one people, he will take me from here. He took me about 2,000 euros to coming here. We coming 85 people in one boat. In one boat. It's difficult. We stay in the sea around 17 hours. 17 hours? 17 hours, we will coming here in the poly. After we will coming here and I go in the camp, I stay 3 days in the camp, and I take back, go back. After I study slowly, here is good life about everything. I coming here, I found the work, I make it family, married here, it's good. So now? Now I'm married, I'm here. You are married? I have a wife, I'm up here. Working here? Yeah, I'm working here in this shop before 3 years. When I coming, I working here. It's good about the people, about the Cypriot people, about the Arab people. It's good. This is area is like my country, like is old. And my Aleppo, my city is also old, like my city. So you feel that? Yeah, you I feel are it's in good country. About it. I feel the same my country. That's why I love to stay here. What about your dreams about the future? What do you want? Do you want to go back to Syria or you want to stay forever in Cyprus? If we finish the war, I will come back because I have everything there. But I come in here, I make everything from zero. I start here from zero, from nothing. But slowly. I feel it's good. If we don't finish the war, I will stay here. Είναι Τετάρτη 3 Φεβρουαρίου και από την πρώτη μας επίσκεψη στην Παλιά Λευκωσία έχουν γίνει πάρα πολλά, ειδικά στο κομμάτι της αστυνόμευσης. Εμείς θα δούμε τι έχει αλλάξει από τα τέλη Σεπτεμβρίου όπου είχαμε βρεθεί και πάλι εδώ. Thank you.
Κυρία Ανδρέου, σας ευχαριστούμε πολύ για αυτή την ευκαιρία να μιλήσουμε για μια περιοχή η οποία έχει χαρακτηριστεί ως μια ανοιχτή πληγή το προηγούμενο διάστημα. Σας ομολογώ ότι είχαμε έρθει ξανά στην παλιά Λευκοσία τέλη Σεπτεμβρίου και ήταν μια περίοδος δύσκολη και για την αστυνομία η οποία κλήθηκε να χειριστεί πολύ σοβαρές υποθέσεις στην εντός των τυχών Λευκοσία. Ναι, είναι πραγματικότητα κύριε Κωνσταντίνου, είναι μια πάρα πολύ ευαίσθητη περιοχή, όχι μόνο η περιοχή που βρισκόμαστε εδώ τώρα, αλλά και η εντός των τυχών γενικά Λευκοσία. Σίγουρα το γεγονός ότι οι Κύπροι πολίτες έχουν εγκαταλείψει την περιοχή είναι ένα άλλο γεγονός το οποίο εντείνει την κατάσταση όσον αφορά θέματα εγκληματικότητας. Η αστυνομία από την πρώτη στιγμή όπου είχε αντιληφθεί ότι η εγκληματικότητα είχε ξεκινήσει να ανεβαίνει στην περιοχή, αρχικά με μικροεγκλήματα και στη συνέχεια, όπως είχαμε παρατηρήσει, κατά την περσινή χρονιά είχαμε διερευνήσει γύρω στους, υπήρχαν 4 φόνοι στη συγκεκριμένη περιοχή. Μας προβλημάτισε ιδιαίτερα, έντονα. Είχαν γίνει συσκέψεις και συναντήσεις τόσο με τους κατοίκους της περιοχής αλλά και με τα πρόσωπα τα οποία εργάζονται, διατηρούν καταστήματα και επιχειρήσεις στην περιοχή. Και είχαμε προχωρήσει στην ενίσχυση των περιπολιών αρχικά με πεζά περίπολα, μηχανοκίνητα στην ευρύτερη περιοχή, οδός Λίδρας, Όνας Αγόρου, Τρικούπη, αλλά γενικότερα στην παλιά Λευκοσία. Είχαμε πράγματι εντοπίσει και είχαμε δει ότι σε κατά διαστήματα υπήρχαν και μικροατυχήματα αλλά και ατυχήματα σοβαρότερης μορφής. Ναι. Με την παρουσία όμως της αστυνομίας, την έντονη παρουσία της αστυνομίας καθ' όλο το 24ωρο, όπως έχω πει, είτε σε πεζά περίπολα αλλά και μηχανοκίνητα περίπολα, η εγκληματικότητα έχει μειωθεί. Σε μια άλλη προσπάθεια να ενισχυθεί ακόμα περισσότερο το αίσθημα ασφάλειας του πολίτη, και μιλώ ουσιαστικά όμως το αίσθημα του πολίτη και όχι απλά με λόγια, μετά από απόφαση του Αρχηγού Αστυνομίας και της Υπουργού Δικαιοσύνης, έχει ξεκινήσει η λειτουργία του υποσταθμός στο τέλος της Λίδρας, όπου αυτή τη στιγμή θα βρίσκονται εκεί και θα περιπολούν αποκλειστικά αυτή την περιοχή αριθμός προσώπων, τα οποία στελεχώνονται 24ωρου βάσεως και θα βρίσκονται εδώ στην περιοχή ακριβώς για πρόληψη της εγκληματικότητας. Αυτή τη στιγμή επίσης εκτελούν και καθήκοντα όσον αφορά τον νόμο περιλιμοκάθαρσης, αντιλαμβάνεστε αυτή την περίοδο και όπως βλέπετε και εσείς η κίνηση είναι μειωμένη λόγω και των μέτρων που υπάρχουν. Οπότε ευελπιστούμε ότι με αυτά τα μέτρα τα οποία έχει λάβει η αστυνομία θα δούμε ακόμα καλύτερα αποτελέσματα στη συγκεκριμένη περιοχή. Αυτές οι περιπολίες αντιλαμβανόμαστε ότι γίνονται και με μηχανοκίνητα μέσα αλλά και πεζές και βλέπουμε και αστυνομικούς σε ποδήλατα. Ακριβώς. Η ποδηλατική αστυνόμευση επίσης εδρεύει στη συγκεκριμένη περιοχή. Αντιλαμβάνεστε τα μέλη μας τα οποία λειτουργούν με τα ποδήλατα μπορούν να κινηθούν και πιο εύκολα. Μπορεί να γίνει άμεση ανταποκρίση ειδικά στους δρόμους αυτούς όπου είναι πεζόδρομοι αλλά και στενοί δρόμοι όπου η πρόσβαση με οχήματα είναι δύσκολη. Και τα πεζέ περίπολα μας είναι δύσκολο να μεταβούν σε κάποιο σημείο εφόσον με τα ποδήλατα γίνεται μια πιο γρήγορη και έγκαιρη επέμβαση. Όπως έχω πει, τα αποτελέσματα είναι πάρα πολύ θετικά. Τα μηνύματα που λαμβάνουμε από τους πολίτες επίσης είναι θετικά. Θα συνεχίσουμε αυτό το ρυθμό. Επίσης, με την ευκαιρία να καλέσουμε τον κόσμο που βρίσκεται στην περιοχή να συνεργάζεται με τους αστυνομικούς μας, όποιο πρόβλημα αντιμετωπίζουν. Τα μέλη μας είναι πρόθυμα να πάσα στιγμή να επικοινωνήσουν μαζί τους και να ανταποκριθούν άμεσα για οποιοδήποτε θέμα τους απασχολεί. Ναι. Για να ξεκαθαρίσουμε κάτι, στην ουσία τη δεδομένη περίοδο μιλάμε για 24ωρη παρουσία αστυνομίας στην ευρύτερη περιοχή. Ναι, ακριβώς. Η παρουσία της αστυνομίας εδώ, ειδικά και μετά την στελέχωση του συγκεκριμένου υποσταθμού, η παρουσία της αστυνομίας είναι 24ωρη. Ο σταθμός στελεχώνεται και λειτουργεί επί 24ωρου βάσεως.
Οι 24 ώρες βρέθηκαν στην λαϊκή γειτονιά περίπου 4 μήνες μετά την πρώτη μας επίσκεψη στην περιοχή. Όπως έχουμε διαπιστώσει και όπως έχουμε πληροφορηθεί, εντός των ημερών αρχίζουν εργασίες ανακαίνησης των κτηρίων, όπως μαρτυρούν και οι σημάνσεις. Κυρίες και κύριοι, σε αυτό το σημείο ολοκληρώθηκε και το απόψινό μας επεισόδιο. Η κατάσταση στην Παλιά Λευκοσία δεν είναι άσπρο ή μαύρο, αλλά ένα συνοθήλευμα χρωμάτων, συναισθημάτων και ανθρώπων με τον δικό τους χαρακτήρα. Εμείς ελπίζουμε ότι μετά και τα τελευταία μέτρα που έχουν ληφθεί, η παλιά πόλη της Λευκοσίας θα αποκτήσει και πάλι την χαμένη της έγκλη. Να είστε όλοι καλά και να έχετε ένα όμορφο βράδυ.